Νίκο, Τζίσους! τι γίνεται φίλε? Καλά. Είσαι καλά? Πώς Καλά, πάει? εσύ, πού είσαι? Εδώ. Τι κάνεις? Πώς και από εδώ? Είπα να έρθω μια βόλτα. Μήνες Τι είχαμε να γίνεσαι? φέρουμε, μήνες. Έλαντε. Όχι ώρες, μήνες. Μήνες κυριολεκτικά. Πού ήσουν? Παντού και πουθενά. Χάθηκες, φίλε. Έλατε. Περιμένουμε να γυρίσουμε κανένα βίντεο. Πόσους μήνες οι άνθρωποι. Τώρα έχουμε την ευκαιρία. Ωραία. Τι Ωραία, γίνεται? πού στην Κίνα ήσουν? Είχα πάει και στην Κίνα. Είχες πάει και στην Πού Κίνα. το ξέρεις? Εντάξει, ωραία. Είσαι Αυτό ωραίος. κάτι ξέρω κι εγώ. Γι' αυτό θα είμαι Έτσι, κινέζικο στο κινητάκι να σε έτσι, πάρω. έτσι. Ε? Και τι κινέζικο, Τι κινέζικο, για πες. Leap Motor. Leap Motor. Motor. Καινούργια εταιρεία, Καινούρια εταιρεία, Ωραία. η οποία ανήκει στον όμιλο της Stellantis για την Ευρώπη. Η Stellantis είναι αυτή που έχει Jeep, Fiat, Έχει πολλές Peugeot, μάρκες. Citroën. Ναι. Ωραία. Τώρα πρόσθεσε και την Leap Motor στην γάμα της. Ωραία. Και αυτό είναι το πιο μικρό μοντέλο της, το εισαγωγικό ας το πούμε έτσι, το οποίο λέγεται TAF 03. TAF 03. Ωραία. Και τι Ωραία. το ιδιαίτερο έχει το TAF 03? Τι το ιδιαίτερο έχει? Είναι μικρό. Είναι μικρό, 3,6 Έτσι, μέτρα. 3,6 μέτρα ακριβώς. Περίπου όπως ένα 500 Fiat. Χονδρικά, Περίπου. Εκεί. χονδρικά, πράγμα που σημαίνει ότι είναι ιδιαίτερα ευέλικτο μέσα στην πόλη. Πολύ ευέλικτο. Εγώ που το έχω κάποιες μέρες τώρα είναι μια χαρά το αυτοκίνητο. Και ωραίο. Παρκάρεις φαντάζομαι εύκολα, μπαίνεις στα στενά. Μια χαρά και ευκολοδίκητο. Ωραίο τιμονάκι, ήσυχο είναι. Ήσυχο είναι μέχρι λίγο μετά τα 30 χιλιόμετρα. Γιατί άκου κάνει. Οπ, Γιατί? σαν τρόλε κάνει. Σαν τρόλε κάνει, κάτω από τα 30 χιλιόμετρα. Γιατί ξέρεις, Είναι ο θόρυβος, ο ήχος για τους είναι ο ήχος, πεζούς. προειδοποίηση για τους πεζούς που το έχουν όλα τα ηλεκτρικά και τα υβριδικά. Απλά εδώ είναι λίγο πιο έντονος και ακούγεται Ναι. λίγο περισσότερο. Ισχύει. Μπορεί να το φτιάξουν με κάποιο update, ας πούμε. Ακριβώς. Πάντως φυσάει, Φυσάει, δεν λες τίποτα. Απ' έξω φυσάει και το αυτοκίνητο. Το Εντάξει, και φυσάει το και το αυτοκίνητο αυτοκίνητο. φυσάει. Φυσάει και το αυτοκίνητο. Καλό είναι και Και το το αυτοκίνητο. αυτοκίνητο φυσάει. Φυσάει. Και το ότι είναι ένα μικρό ηλεκτρικό έχει τη δική του αξία και σημασία. Γιατί λόγω των υποδομών τα ηλεκτρικά Μα έτσι. κινούνται σε πολύ μεγάλο βαθμό μέσα στην πόλη. Μα έτσι, κύριε Γιάννη, με τέτοια αυτοκίνητα θα πρέπει να έχει ξεκινήσει η ηλεκτροκίνηση. Με μικρά αυτοκίνητα για τις πόλεις και φτηνά αυτοκίνητα. Ακριβώς. Γιατί στις πόλεις τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα δεν προσφέρουν μόνο λιγότερους ρήπους. Είναι και η χορύπανση που στρεσάρει και αγώνει και δημιουργεί διάφορα Και προβλήματα. είπες και πριν τη μαγική λέξη, φτηνά. Φτηνά. Πάμε. Κάτι αυτό Πες είναι μας, φτηνό. Πόσο έχει? Λοιπόν, το Leap Motor TAF 03 κοστίζει με την επιδότηση του κοινού με ηλεκτρικά 3 15.850 ευρώ. 16 χιλιαρικάκια. 16 χιλιαρικάκια. Έχεις βάλει μέσα και αυτό το χιλιαρικάκι που πολλοί δεν το ξέρουν, που παίρνει επιδότηση ο οδηγός όταν είναι κάτω από 29 χρονών. Όχι, δεν το έχω βάλει. Δεν το έχεις βάλει? Δεν το έχω βάλει γιατί εμείς είμαστε πάνω από 29. Όχι, ναι, στα 16 όμως είναι μέσα. Στα 16, όχι, δεν είναι. Α, δεν Θα είναι φέρεις, μέσα. είναι 14.850. Δεν το γλιτώνουμε Έτσι. χιλιάρικο όμως εμείς. Εμείς δεν το γλιτώνουμε, Όποιος είναι κάτω αλλά από 29, όποιος είναι κάτω από 29, το παίρνει 15. με 15 χιλιάρικα έχει τσάπα. πάρει ένα αξιόλογο αυτοκίνητο. Το οποίο να πούμε ότι είναι με ένα μοτεράκι ηλεκτρικό κινήτους μπροστινούς τροχούς 95 άλογα. Μια χαρά είναι από πλευράς επιδόσεων. Έχει και 3 προγραμματάκια. Έχει και το Eco που μου αρέσει περισσότερο γιατί έχει ωραία ανάκτηση ενέργειας. Μπαταριούλα 37 kWh μπαταρία σου βγάζει τουλάχιστον 250 χιλιόμετρα με μια φόρτιση. 250 χιλιόμετρα είναι πολύ καλή τιμή για ένα αυτοκίνητο πόλης, έτσι. Πρακτικά δεν χρειάζεται. Μία φόρτιση, 2 φορτίσεις τη βδομάδα για να κάνεις τη δουλειά σου. Ναι, 2 ίσως λες και πολύ. Ωραία. Οπότε πας το βράδυ, το βάζεις στην πρίζα και φορτίζεις το wallbox ακόμα καλύτερα. Και είναι και Έτσι. εντυπωσιακό γιατί είναι και καλοκατασκευασμένο. Κοίτα εδώ, full πακέτο ψηφιακό. Ναι. 2 οθόνες βλέπω εδώ. Ενδιαφέρον είναι ότι στα 15 χιλιάρικα για τους κάτω των 29, στα 16 χιλιάρικα για τους πάνω των 29, ο εξοπλισμός είναι πλήρης, έτσι. Πληρέστατος, εδώ βλέπω μεγάλη οθόνη touchscreen, πίνακας οργάνων full, ωραία γραφικά, ωραίο μενού. Δεν του λείπει κάτι αυτοκίνητο και βλέπω και έχει και full τέτοιο συστήματα υποβοήθησης. Βέβαια. Και ασφάλεια. Επίσης σημαντικό. Πλήρης, πληρέστατο. Ωραία. Και ένα άλλο στοιχείο που δίνει ακόμα μεγαλύτερη αξία είναι ότι είναι σε μια κατηγορία που τα μοντέλα συνεχώς γίνονται λιγότερα, έτσι. Λιγότερα τα συμβατικά. Ακριβώς. Θα αρχίσουν να γίνονται περισσότερα τα ηλεκτρικά λογικά. Αν και ακόμα δεν είναι και αυτά πολλά. Δεν είναι πολλά. Οπότε είναι μια πολύ καλή επιλογή. Συνειδητά για μέσα στην πόλη, εντάξει βγαίνει και λίγο παρά έξω. Οπότε το Leap Motor έχει τη δική του, το TAF 03 έχει τη δική του αξία. Σαν πολλά δεν ξέρεις. Για να Λες, σε δω. Τόσους μήνες. Μπας και έλειπες όντως στην Κίνα. Όντως είχα πάει στην Κίνα, ναι. Για να έχεις πάει για 5 για για πόσο έχεις πάει στην Κίνα? όχι για πολύ, πόσο δεν είχα πάει. Εντάξει.
Να πούμε και λίγο παραπάνω για τη Leap Άντε, Motor. πες, τα ξέρεις καλύτερα, για πες μας κι άλλα. Ότι έχει και ένα μεγαλύτερο μοντέλο, το C10. Το C10, SUV αυτό, μεγαλύτερο. SUV, μεγαλύτερο. Ηλεκτρικό κι αυτό. Ηλεκτρικό και αυτό. Και όσο περνάει ο καιρός. Θα φέρει κι άλλο, και του χρόνου θα φέρει κι άλλο. Θα φέρει εννοείται. και ένα που θα είναι και ηλεκτρικό και υβριδικό. Plug-in υβριδικό. Με plug-in, με range extender. Με range extender, Ωραία, και πέρα μας κι άλλα. Να ρωτήσω κάτι, γιατί ξέρεις πολλά τώρα εσύ, πάρα πολλά. Ωραία, είναι καλοκατασκευασμένα τα ηλεκτρικά, τα κινέζικα. Σε πολλές περιπτώσεις είναι ακόμα καλύτερα και από αρκετά ευρωπαϊκά. Μια χαρά αυτοκίνητα. Πώς καταφέρνουν να είναι φθηνότερα όμως? Έλατε. Για πες μας το μυστικό. Το ότι είναι φθηνότερα, να πούμε αυτό, ήταν και η. Φτηνότερα. Ανταγωνιστικά. Ακόμα ναι, και αν δεν είναι φτηνότερα. Είναι πιο πλούσια. προσιτά. Είναι πιο προσιτά. Αυτό ήταν και ο λόγος που ανάγκασε την Ευρωπαϊκή Ένωση να επιβάλλει επιπλέον δασμούς για τα κινέζικα αυτοκίνητα. Φτάνουν μέχρι 40%. Μέχρι 40% για συγκεκριμένες μάρκες. Και αυτός, μια παρένθεση, είναι και ο λόγος που στο μέλλον το TAF 03 θα συναρμολογείται στην Ευρώπη για να γλιτώνει τους δασμούς. Στην Πολωνία. Στην Πολωνία. Στην Πολωνία. Κοίταξε να δεις, πέρα από το ότι πιστεύω ότι οι κινέζικες εταιρείες έχουν μεγαλύτερα περιθώρια κέρδους από ό,τι οι ευρωπαϊκές, η πόνοια που είχε η Ευρωπαϊκή Ένωση και την οδήγησε στο να επιβάλλει αυτούς τους δασμούς είναι ότι υπάρχει μια άτυπη κρατική επιδότηση για τις κινέζικες εταιρείες. Προκειμένου τα προϊόντα τους να είναι πιο ανταγωνιστικά. Εδώ είναι το μυστικό. Αυτό ακριβώς. Ωραία. Για πες μας κι άλλα, για πες μας. Υπάρχουν πολλές κινέζικες εταιρείες, Όλο ένα και περισσότερες και στην Ελλάδα, έτσι. Η πρώτη που είχε έρθει στην Ελλάδα ήταν η MG. Η MG πρέπει να ήταν η πρώτη που είχε έρθει στην Ελλάδα, μετά ήρθε η Ceres, μετά ήρθε η BYD. Beyond Your Dreams. Build Your Dreams. Build Your Dreams. Ναι. Ξέρεις από πού πωλείς το Beyond, Από πού? Από το Star Trek, Beyond Frontier, Έχουν περάσει χρόνια όμως από το Star Trek. Πολλά χρόνια. Λοιπόν, η BYD. Τόσα χρόνια που θα έπαιρνα την επιδότηση στο χιλιάρικο, Αν ήταν τότε. Χαλαρά θα την έπαιρνα. Η DFSK και νομίζω ότι θα γίνονται όλο και περισσότερες. Εντάξει, ανταγωνισμός είναι. Θα επιβιώσουν όλες αυτές οι εταιρείες? Πολλές δεν είναι. Δεν Πολλές νομίζω ότι είναι θα ευρωπαϊκές. επιβιώσουν όλες αυτές οι εταιρείες, αλλά ο προς το παρόν δηλώνουν το παρόν. Οπότε βλέπουμε τι θα γίνει στην πορεία. Να ξέρεις τελικά. Έλατε, για κάνε μια ανακεφαλαίωση τώρα για το TAF 03. Το TAF 03, λοιπόν, είπαμε, μικρό αυτοκίνητο πόλης, με ηλεκτρική μπαταρία που σε βγάζει για 250 χιλιόμετρα, 3,6 μέτρα, πεντάθυρο να πούμε, σημαντικό, χώρους καλούς. Καλούς χώρους, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και έχει ένα προπαγκάζ το οποίο είναι λίγο μικρό, αλλά όταν πέσει το κάθισμα το ενιαίο πίσω, η ράχη του πέφτει πάρα πολύ εύκολα με μια κίνηση, δημιουργείται μεγάλος χώρος. Έτσι κι αλλιώς οι περισσότεροι ένας ή δύο άνθρωποι είναι μέσα στην πόλη. Και έτσι κι αλλιώς αυτό ακριβώς, έτσι κουβαλάς και πολλά πράγματα. Οι διαδρομές πάνω στις πόλεις είναι μισή-μία ώρα, πόσο να είναι. Πόσο να είναι. Εκεί. Οπότε μια χαρά. Βασικό είπαμε είναι ευκολοδίκητο, σου κάνει την παραμονή όσο διαρκεί αυτό το αυτοκίνητο ευχάριστη. Έχει όλες τις ανέσεις, όλες τις ευκολίες συνδεσιμότητας. Τι άλλο θέλεις? Φτηνό. Τι άλλο να ζητήσεις κανείς? Ηλεκτρικά παράθυρα μπρος-πίσω. ABS έχει. Ξεχάσαμε. Και να πούμε ότι έχει μία έκδοση εξοπλισμού που τα έχει όλα. Μέχρι και ηλεκτρική οροφή. Όχι, δεν ανοίγει. Ηλεκτρικό σκιάδιο. Ωραία. Η οροφή είναι μόνιμη, γυάλινη όμως. Το έχεις ξαναδεί αυτό από τη βασική έκδοση? Σε τέτοιο αυτοκίνητο. Και σε τέτοιο αυτοκίνητο. Κατηγορία, όχι. Φτηνό και κινέζικο. Και κινέζικο και φτηνό και ευάερο και ευήλιο. Τελικά ισχύει αυτό που λένε, θα έρθουν οι Κινέζοι και θα τα πάρουν. Σε όλους τους τομείς, όχι μόνο σε αυτοκίνητο. Σε όλους τους τομείς, Σε όλους τους τομείς. Αυτά λοιπόν. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Γιάννη, θα σας ξαναδούμε ή θα κάνουμε κανένα πεντάμινο πάλι? Όχι μόνο, θα με ξαναδείτε. Θα τα πούμε πάλι, Εννοείται. Λοιπόν, ωραία, με τι, κινέζικο πάλι? Να είναι κινέζικο, αφού ξεκινήσαμε τα κινέζικα. Αφού πήραμε φόρα αυτά, κοίτασε και φρέσκα από εκεί που ήρθες. Έτσι. Ωραία. Θα πάρουμε ένα πιο μεγάλο, γιατί μας βλέπω εδώ λίγο στριμωγμένους αυτό εδώ. Είναι στενή επαφή. Να πάρουμε ένα πιο μεγάλο, να πάρουμε κανένα θαλάσσιο ελέφαντα. Όχι τόσο μεγάλο. Κανένα φώκια, κανένα δελφίνι. Κανένα δελφίνι. Ξέρεις γιατί το λέω, το ξέρεις γιατί το λέω, έτσι. Φαντάζομαι. Για τα BYD, τα Sea Lion, τα Dolphin και όλα αυτά, έτσι. Να πάρουμε. Το Dolphin θα είναι ωραίο να πούμε για το Dolphin στο επόμενο επεισόδιο. Ένα άλλο ακόμα κινέζικο αυτοκίνητο, το οποίο αυτό έχει μια τιμή κοντά στα 20.000, θυμάμαι καλά με την επιδότηση. Μη λες πολλά, να δεν λέω πολλά, δεν λέω. Την επόμενη φορά. Λοιπόν, χαρήκαμε που μας ξαναείδατε πάλι. Έτσι. Λοιπόν, έστω και μετά από μια πολύμηνη διακοπή, από ένα πολύμηνο break, θα είμαστε πάλι εδώ. Επανήλθαμε. Ο κύριος Γιάννης δεν θα ξαναφύγει. Έτσι, δεν θα μας φύγει πάλι. Θα το κρατήσουμε εδώ πέρα. Όχι, ελπίζω εδώ θα είμαστε. Λοιπόν, και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Θα τα πούμε. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.